Βυθίζεσαι σε emails, διασκορπισμένα αρχεία και ατελείωτες αλληλεπιδράσεις απλώς για να ολοκληρώσεις τη δουλειά σου. Αυτό είναι το παιχνίδι που περιμένατε. Μόνο το Office DocSpace. Με το DocSpace, η συνεργασία έγινε πολύ πιο απλή. Θέλετε να δουλέψετε με την ομάδα σας σε πραγματικό χρόνο? Με το DocSpace μπορείτε εύκολα να επεξεργαστείτε κείμενα, υπολογιστικά φύλλα, παρουσιάσεις και PDFs μαζί με άλλους. Σχολιάστε, συνομιλήστε και πάρτε αποφάσεις πιο γρήγορα. Μοιραστείτε ευαίσθητα δεδομένα. Χρησιμοποιήστε εικονικές αίθουσες στο DocSpace. Οργανώστε εμπιστευτικά έγγραφα με ασφάλεια με προηγμένα χαρακτηριστικά όπως υδατογραφήματα, περιορισμένα downloads και διάρκεια αρχείου. Απλοποιήστε τη ροή εργασίας των εγγράφων με αίθουσες συμπλήρωσης. Προσκαλέστε χρήστες ή μοιραστείτε δημόσιους συνδέσμους για να συμπληρώσουν φόρμες. Συλλέξτε και αναλύστε τις απαντήσεις εύκολα. Όλα σε ένα μέρος. Συνεργαστείτε απευθείας σε βιντεοδιάσκεψη με το Zoom μας.